Ονομάζομαι Πέτσα Κυριακή και είμαι φετινή πρωταθλήτρια στον πανελλήνιο διαγωνισμό της Microsoft στην κατηγορία του Word. Η αλήθεια είναι ότι τα συναισθήματά μου είναι απίστευτα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, ενθουσιασμένη, ανυπομονώ για το ταξίδι που πρόκειται να ζήσω σε λίγους μήνες. Ήδη έχω αρχίσει να σκέφτομαι την προετοιμασία μου. Ανυπομονώ πάρα πολύ. Αυτό. Το όνομά μου είναι Νικόλας Μαντάς, έρχομαι από την Κυπαρισία Μεσσηνίας και έχω καταλάβει την πρώτη θέση στο Excel. Γι' αυτό το επίτευγμά μου είμαι αρκετά χαρούμενος, περήφανος για τον εαυτό μου σίγουρα και να σας πω την αλήθεια, το περίμενα. Ήμουνα σχεδόν σίγουρος ότι θα το καταφέρω αυτό. Θέλω σίγουρα να ευχαριστήσω τις καθηγήτριές μου, την κυρία Μαρία Ματζουράνη και την κυρία Εύη Καργάκου, από το εκπαιδευτικό κέντρο Σπάρτης στο Your Success. Και περιμένω με ανυπομονησία το ταξίδι στην Αμερική. Και εκεί ελπίζω να δώσω ό,τι καλύτερο μπορώ, να δώσω τον καλύτερό μου εαυτό. Θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι καλύτερο γίνεται. Ονομάζομαι Καρακασίδου Ελένη και είμαι φετινή πρωταθλήτρια του PowerPoint, που σε κάτι μήνες θα πάει στην Αμερική για το παγκόσμιο. Ακόμα τρέμω, δεν έχουν περάσει πολλά λεπτά και δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμη και απλά το μόνο που έτσι νιώθω την ανάγκη να πω είναι ότι είναι τεράστια ευλογία και ευχαριστώ τον Θεό καθημερινά για τους ανθρώπους που έφερε στη ζωή μου και έφτασα ως εδώ και για όλα, για τη διοργάνωση, για όλα τα παιδιά που τα υπεραγαπώ, τον καθηγητή μου, την οικογένειά μου, όλους. Ευχαριστώ.